Πάμε. Cyprus Throwdown, WOD πρώτο. Πες και το όνομά σου, καλέ. Καράβης Γιώργος, 20 κιλά μπάρα, 20 κιλά plate, 20 κιλά μπάρα. Ρίξε και το χρόνο εδώ. Σε 15 μπαίνουμε. Οκ. Έλα, το πατάω. Εντάξει. Οκ. 10. Αυτό είναι ρυθμός, πάμε. Δεκαπέντε, ωραία. Αυτό είναι. Μπράβο, ρε. Πάμε τώρα. Μπράβο, αυτό είναι. Ωραία. Ωραία, ρυθμός τώρα. Άλλα 5, πάμε. Μπράβο, ρε, αυτό είναι. Πόσο λέει? Ωραία. Αυτό είναι, πάμε τώρα. Μικρά διαλύματα. Μπράβο, ρε. Πάμε για τρίτο. Πάμε. Άλλα 5, πάμε. Μπράβο, ρε. Πάμε. Πολύ καλά είσαι, Γιώργο. Άλλα 5, πάμε. Μπράβο, ρε, αυτό είναι. Πάμε τώρα όλα. Μη σπάσεις, πάμε. Αυτό είναι. Πάμε. Μπράβο, ρε. Πόσο λέει?
Πάμε, πάμε, πάμε. Πάμε ρε. Αυτό είναι, πάμε, πάμε. Ωραία. Τέταρτο είμαι. Ναι, ναι, ναι. Πάμε, πες. Τρία, πάμε. Πέντε, άλλα πέντε, πάμε. Πάμε, πάμε, πάμε. Άλλα δύο, πάμε, πάρτε. Μπράβο ρε, αυτό είναι. Πάμε, άλλα 4-20. Πάμε όλα. Πάμε, γρήγορες μονές. Πάμε, πάμε. Αυτό είναι. Μπράβο ρε. Πάμε για πέμπτο. Πάμε, 8-7 πάμε. 5. Μην αφήσεις. 6. 7. Πάμε ρε. Πάμε, πάμε, τελειώνει. Άλλα 3 έχεις, Γιώργο. Ωραία αυτό. Πέσε, πέσε, πέσε. Πάμε. Πάμε, μη σταματάς. Κάνε τα πιο αργά, αλλά μη σταματάς. 1. Αυτό είναι. 2. Πάμε. 3. Πάμε. 4. 5. Αυτό είναι, Γιώργο. Πάμε, πάμε, πάμε. Πέσε. 6. 7. Πάμε ρε, πάμε. 8. Άλλα 2, πάμε. Αυτό είναι. Άλλο 1. Μπράβο ρε, ωραία. Πάμε, σπάστο, τελείωσέ το. Γρήγορες μονές. 2 λεπτά, Γιώργο. Πάμε, πάμε. Σίγουρα 6 γύρους. Πάμε. Τελείωσέ το. Πάμε, πάμε, πάμε. Πάμε. 2. Αυτό είναι. Πετάς, πιάνεις. Πάμε. 3. Ωραία. Πάμε, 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 πάμε. Πάμε ρε. Ανέβασε λίγο. 4. Έλα, τελειώνει, τελειώνει. Πάμε, πάμε, πάμε. Πάμε ρε Γιώργο. Μπράβο ρε. Ωραία, πετάς, πιάνεις. Πάμε, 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 πάμε. Έλα, να βγει σίγουρα. 8-7 κάνε, πάμε. 5, πάμε, πάμε. Πάμε ρε, πάμε. Μην κάθεσαι, πάμε, πάμε, πάμε. Αυτό είναι, πάμε. 10, ωραία, πέτα. Πάμε ρε, πάμε, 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 να βγει, Γιώργο, πάμε ρε. Ωραία, πέσε, πέσε τώρα, πέσε.
Τώρα δίνεις, Γιώργο. Δίνεις, πάμε. Πάμε, μη σταματήσεις. 2, πάμε. 3, πάμε. 4 και τα snatch, πάμε, πάμε, πάμε. 5. 6, αυτό είναι, πάμε. 7, μη σταματάς, πάμε, πάμε, πάμε. 8. Πάμε. 9, άλλο ένα. Πάρτο. 4, 3, 2, 1. Τέλος.